Απόψε στο τραπέζι, μετά τη συνέντευξη του Πρωθυπουργού. Τι λέτε, πώς σας φάνηκε η συνέντευξη και αν εσείς διαπιστώνετε κάποιες αλλαγές. Εδώ θέλουμε τι και καλά να αποδείξουμε όλο το μνημονιακό τόξο, τα κόμματα της αντιπολίτευσης που είναι υπέρμαχοι του μνημονίου από ό,τι βλέπω. Ναι. Του προγράμματος. Όχι, του μνημονίου, δηλαδή των μνημονιακών δεσμεύσεων κτλ. Κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου. Ότι ο κύριος Τσίπρας έχει κάνει κολουτούμπα, αλλά δεν μπορούν να αποδείξουν που είναι η κολουτούμπα. Εκεί είναι το ζητούμενο. Και επίσης, επειδή ο φίλτατος εδώ του ΚΚΕ μιλάει και καταδικάζει τον καπιταλιστικό τρόπο ζωής, ωστόσο προχθές έβλεπα το ριζοσπάστη, την τελευταία σελίδα είχε διαφήμιση της Coca-Cola και στην άλλη σελίδα είχε τα γνωστά που ανέλησε και ο ίδιος, τη γνωστή φρασιολογία που ακούμε επί 40 χρόνια από το ΚΚΕ, χωρίς να υπάρχει πρόταση σε αυτά τα οποία αναλύουν. Η Coca-Cola, η οποία έδιωξε εργαζόμενους, τους έχει αφήσει στον δρόμο απλήρωτους και έκλεισε εργοστάσιο στο Πλατίνε, αλλά σας άκουγα με πολύ προσοχή. Θα με επιτρέψετε και εμένα να εκφράσω την άποψη. Είμαι πολύ συγκεκριμένη στο ριζοσπάστη κτλ. Ναι, δηλαδή τη μία καταδικάζουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά έχουμε ευρωβουλευτές που πληρώνονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όταν είναι για τα χρήματα, μια χαρά συμμετέχουμε και στις επιτροπές και στους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι σχέση τώρα έχει αυτό το πράγμα, κύριε Ραχίλ? Θα μου επιτρέψετε να εκφράσω. Οι ευρωβουλευτές του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας βρίσκονται στην Ευρωβουλή καταδικάζοντας τις αποφάσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εντάξει, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο να λες ότι συμμετέχω σε όλη τη διαδικασία και αναγνωρίζω τους θεσμούς. Συμμετέχω σε όλες τις επιτροπές και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά από την άλλη το κάνω για να το καταδικάσω. Τους εργαζόμενους. Αν δεν ήταν οι ευρωβουλευτές του ΚΚΕ στην Ευρωβουλή, ο ελληνικός λαός δεν θα είχε ενημερωθεί για το Μάστριχτ, δεν θα είχε ενημερωθεί για τη Λευκή Βίβλο, δεν θα είχε ενημερωθεί για το Σύμφωνο Σταθερότητας, δεν θα είχε ενημερωθεί και δεν θα ξέρει τι σημαίνει Στρατηγική Ευρώπη 2020 σήμερα, που καταδυναστεύει τη ζωή μας. Και αν δεν ήσασταν εσείς στο ελληνικό κοινοβούλιο. Τι συμβαίνει εκεί που όλοι εσείς συμφωνάτε σε μια πολιτική η οποία ενισχύει τους λίγους βασανίζοντας τους πολλούς. Αν δεν ήταν οι βουλευτές του Κομμουνιστικού Κόμματος μέσα στην Ευρωβουλή, δεν θα υπήρχε η φωνή των εργαζομένων μέσα στη Βουλή, η οποία να εκφράζει τα σύγχρονα δικαιώματά μας. Ωραία. Και αν δεν ήσασταν εσείς στο ελληνικό κοινοβούλιο, η κυβέρνηση Σαμαρά θα είχε πέσει πιο μπροστά. Ότι οι μισθοί που παίρνουν οι βουλευτές του ΚΚΕ δεν τους παίρνουν για να κάνουν τη ζωούλα τους. Όλοι οι βουλευτές του ΚΚΕ έχετε να απαντήσετε κάτι για τη στήριξη της διαφήμισης της Coca-Cola. Και όλοι οι υπόλοιποι πηγαίνουν για την αγωνιστική δράση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, για τη δράση αλληλεγγύης προς τα εργατικά λαϊκά στρώματα, για τη δράση για να συγκρουστούμε με τις αποφάσεις. Που αν δεν είσαι εγγεγραμμένος στο κόμμα, βέβαια, δεν μπορείς να πάρεις τα χρήματα αυτά. Συμφωνείτε και είναι αυτές που οδηγήσανε 1,5 εκατομμύριο ανέργων, 2.000 ανασφάλιστους, νέα παιδιά να δίνουν βιογραφικά από εδώ και από εκεί και να συναντιούνται στις ουρές της ανεργίας και στα κακοπληρωμένα προγράμματα. Για αυτά να απαντήσετε, αν μπορείτε, κυρία Ραχίλ, να δούμε τι προτάσεις έχετε για αυτά και να αφήσετε τι κάνουν οι ευρωβουλευτές του ΚΚΕ στην Ευρωβουλή, που ξέρουν πολύ καλά τι κάνουν. Προτείνουν οι άνεργοι να παίρνουν επιδόματα, προτείνουν οι ανασφάλιστοι να ασφαλίζονται και να μπορεί ο κόσμος να δουλέψει. Αυτό κάνουν. Για να μπορεί ο κόσμος να δουλέψει, δεν βάζουμε διαφημίσεις της Coca-Cola που κλείνει εργοστάσια και που απολύει εργαζομένους, ούτε απολύουμε στους 902, ούτε πουλάμε τον σταθμό και αφήνουμε στον δρόμο εργαζόμενους και ανασφάλιστους. Εάν δεν είσαστε λοιπόν εσείς, κύριοι του ΚΚΕ, στο ελληνικό κοινοβούλιο, η κυβέρνηση, θα συνεχίσω λοιπόν, γιατί δεν επιτρέπεται σε κανένα να μιλάει. Σας ακούσαμε νομίζω πάρα πολύ. Θα ακούσετε κι εσείς όμως. Θα μάθετε να ακούτε κι εσείς. Ήταν οι κομμουνιστές. Δεν σας αρέσουν, όταν ακούτε την αλήθεια δεν σας αρέσει. Μαζί τους συνεχίστε, ναι. Για να γυρίσουν στις δουλειές τους, ξέρετε αυτό το πράγμα. Καταλάβει. Έχετε ξαναπάει, έχετε πάει ποτέ σε κανένα εργοστάσιο? Έχετε πάει ποτέ στους εργαζόμενους? Εσείς έχετε πάει? Έχουμε πάει. Ναι. Έχουμε πάει. Και μετά διαφημίσατε την Coca-Cola στην εφημερίδα σας. Τους της Coca-Cola ήμασταν μαζί. Και έχουμε παλέψει μαζί για να επαναπροσληφθούν. Μπράβο σας. Και μετά διαφημίσατε στην εφημερίδα σας την Coca-Cola. Τιμή σας, βέβαια. Δικιά σας τιμή και δικό σας καμάρι. Δεν μπορείτε να είναι μια πολιτική η οποία στηρίζει τις απολύσεις. Ναι. Πάμε παρακάτω. Εσείς τις στηρίζετε τις απολύσεις και όχι η δική μας κυβέρνηση. Και εγώ προσωπικά, αν δεν ήταν το ΚΚΕ, θα είχε πέσει η κυβέρνηση Σαμαρά πολύ πιο μπροστά. Όταν στην αίτηση που είχε γίνει για το δημοψήφισμα, βάλατε ψηφισμένο νόμο, ενώ 40 χρόνια γνωρίζετε πολύ καλά ότι αυτό ακύρωνε το δημοψήφισμα. Και βέβαια σας έδωσε και τα εύσημα και τα συγχαρητήρια και ο κύριος Γεωργιάδης.
Αν θυμάστε καλά, λοιπόν. Κυρία Οπότε Ραχίλη, πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε. Σε κοντινά έδρανα με τον κύριο Γεωργιάδη. Εσείς έχετε κάτι σε κοντινά έδρανα με τη Νέα Δημοκρατία, όχι εμείς. Εγώ δεν υπήρξα ποτέ στην Κύριε Χιόνι, ας αφήσουμε Ότι υπήρξα τη δεκανίκη της Νέας Δημοκρατίας είναι γνωστό επί 40 χρόνια. Δεν μίλησα για δεκανίκη. Εγώ δεν υπήρξα ποτέ ούτε δεκανίκη ούτε στη Νέα Δημοκρατία. Μίλησα για κοντινά έδρανα. Δεν ξέρω αν έχετε τη μίγα. Ούτε κοντινά έδρανα, ούτε υπήρξα και αν μπορείτε αποδείξτε το. Λοιπόν, κυρία Μακρύ, σας ρώτησα κάτι. Πώς σας φάνηκε η συνέντευξη τύπου του κυρίου Τσίπρα και οι εξαγγελίες που έγιναν από τις Βρυξέλλες? Ήταν στα πλαίσια αυτών των οποίων. Βλέπετε κάποια αλλαγή στις θέσεις, αυτό είναι το ερώτημα? Όχι, καμία αλλαγή δεν βλέπω στις θέσεις. Ναι. Καταρχήν να πούμε ότι ήταν ένα έκτακτο Eurogroup, ναι, στο οποίο δεν ήταν ο σκοπός να ληφθεί απόφαση, αλλά να ενημερωθούν οι εταίροι μας για τις θέσεις και τις προτάσεις της ελληνικής πλευράς, της ελληνικής κυβέρνησης και να προταθεί το σχέδιο Γέφυρα, το πρόγραμμα Γέφυρα, που το πρόγραμμα Γέφυρα, για όσους δεν κατάλαβαν, δεν πρόκειται για μνημόνιο ή για δεσμεύσεις ή για πωλήσεις όπως έχουν συνηθίσει, αλλά για μια πρόταση στην οποία θα δοθεί μέχρι το καλοκαίρι μια παράταση. Το ξέρετε τι προβλέπει? Γιατί εγώ δεν το ξέρω. Και δεν το ξέρει και κανείς στην Ελλάδα. Κοιτάξτε να δείτε, και να το ξέρατε δεν θα το καταλαβαίνατε. Δεν είναι πάρα πολύ απλό. Δεν κατάλαβα. Αυτό που σας είπα. Λοιπόν, δεν κατάλαβα και καθόλου. να το γνωρίζετε, δεν έχετε ιδέα, οπότε δεν νομίζω ότι θα το καταλαβαίνετε. Εγώ δεν έχω ιδέα. Είναι εμφανής και από τις τοποθετήσεις σας στη Βουλή. Βέβαια, εσείς θα πρέπει να πούμε ότι είστε υπέρμαχος του μνημονίου, υπέρμαχοι το ποτάμι, οι οποίοι στις προγραμματικές δηλώσεις του Πρωθυπουργού. Κυρία μου, δεν είμαι στη Βουλή. Κυρία μου, δεν είμαι στη Βουλή. Εγώ είμαι βουλευτής όμως, με συγχωρείτε. Θα μιλώ λοιπόν για αυτά τα οποία τοποθετήσετε στη Βουλή. Πολύ. Μου λέτε εμένα να το καταλάβαινα όταν μου λέτε ότι δεν καταλαβαίνετε. Δεν θα μπορούσατε να το καταλάβετε. Το πρόγραμμα και να σας το εξηγούσαμε, δεν μπορείτε να το καταλάβετε. Κυρία Μακρύ, το πνευματικό σας επίπεδο είναι γνωστό σε όλους. Ευχαριστώ. Και είναι γνωστό η λάσπη, είναι γνωστές οι θέσεις σας και η μνημονιακή σας γραμμή. Η λάσπη και η συκοφαντία και η εξήβηση και το χυδαίο επίπεδο το οποίο έχετε ως ποτάμι μέσα από τα site σας και τα protagon.gr του κυρίου Μπόμπολα και των εθνικών εργολάβων που κρύβονται από πίσω σας. Είναι στο ΣΥΡΙΖΑ ή στο ΣΑΝΕΛ? Είμαι στο ΣΥΡΙΖΑ, κυρία εκλεγμένη. Ή είστε ακόμη δίπλα στον κύριο Καμένο? Είμαι στο ΣΥΡΙΖΑ με σαρωτική ο ΣΥΡΙΖΑ λέει αυτό το οποίο λέτε. Των πολιτών του νομού Κοζάνης. Έχει αυτόν τον τρόπο συμπεριφοράς. Ο τρόπος συμπεριφοράς είναι ο τρόπος που ακολουθείτε εσείς με τη χυδαιότητα την οποία εξαπολύετε στο πρόσωπο. Ποια χυδαιότητα? Όταν βρίζετε κάποιον ο οποίος τοποθετείται πολιτικά, μα μου λέτε δεν θα καταλάβαινε το μνημόνιο. Ξέρετε ποιος είμαι? Μου λέτε με ακούτε στη Βουλή όταν δεν είμαι βουλευτής. Τι μου λέτε τώρα? Αυτό είπατε πριν. Τις θέσεις του κόμματος σας, κύριε, τις εκφράζουν οι βουλευτές σας μες στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Μα είπατε, σας άκουσα στη Βουλή. Πού με ακούσατε στη Βουλή? Με έχετε δει ποτέ στη Βουλή? Σας άκουσα σαν ποτάμι εννοώ. Να καταλαβαίνετε, δεν καταλαβαίνετε. Ούτε αυτό δεν καταλαβαίνετε και μετά απαιτείτε να καταλάβετε τι θα πει χρέος και πρόγραμμα Γέφυρα. Κυρία Μακρύ, σας παρακαλώ πάρα πολύ, αν είστε γνωστοί για κάτι, είναι για το πνευματικό σας επίπεδο, το οποίο είναι πάρα πολύ χαμηλό. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Χαμηλό επίπεδο δηλαδή έχει και το 13.500 ψηφοφόρου, από ό,τι κατάλαβα. Θέλετε να το πείτε? Που εκπροσωπώ. Δεν δικαιώνει αυτά τα οποία λέτε το γεγονός ότι βρέθηκαν 13.500 να σας ψηφίσουν. Ναι, άρα είναι χαμηλό το επίπεδό τους, θέλετε να πείτε. Δεν ξέρω τι άλλες επιλογές είχαν, αλλά... Πείτε το. Ακούν λοιπόν οι πολίτες της Κοζάνης, το 13.500 ψηφοφόροι, ότι είναι χαμηλό τον επίπεδο του νομού Κοζάνης, θα δέφει το ποτάμι μέσω του εκπροσώπου τους. Και πρέπει να σας πω ότι μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο οι βουλευτές τους υποστήριξαν το μνημόνιο και τις μνημονιακές δεσμεύσεις της κυβέρνησης Σαμαρά Βενιζέλου και ήταν αυτοί που δήλωσαν ότι δεν πρέπει να εφηρμοστεί, γιατί ο κύριος Θεοδωράκης, δεν θα με αφήσετε κύριε, μα για τώρα μιλώ κύριε, για τώρα μιλώ. Με συγχωρείτε πολύ για τις προγραμματικές δηλώσεις. Ήταν στη Βουλή το ποτάμι την προηγούμενη. Μα μιλάτε για την κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου. Μα τι είναι αυτά που λέτε? Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά που λέτε? Λοιπόν, ακούστε να δείτε, με το να διακόπτετε συνέχεια και να μην με αφήνετε να ολοκληρώσω. Δεν θα βγείτε. Λοιπόν, είπατε ανοησίες, χαμηλό επίπεδο, ανακρίβειες, ενώ εσείς λέτε ακρίβειες. Δεν είπα για την επόμενη, γιατί δεν καταλαβαίνετε? Για την προηγούμενη λέω. Γιατί δεν καταλαβαίνετε?
Λοιπόν, θα πάω σε διαφημίσεις. Λοιπόν, όχι, δεν θα πάτε σε διαφημίσεις. Όχι, δεν θα πάτε. Δεν θα αφήσετε τον κύριο Ποτάμι, τον εργολάβο, να μην αφήνει να μιλήσω. Είναι εξαιρετικά άβολο. Είναι εξαιρετικό άβολο να είστε ένας κύριος εκπρόσωπος ενός κόμματος και να υβρίζετε χυδαία. Εγώ ήβρισα χυδαία. Βεβαίως. Ποιον ήβρισα χυδαία? Το βλέπει ο κόσμος και το κρίνει. Λοιπόν, οι κύριοι αυτοί λοιπόν στις προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης στη Βουλή είπαν ότι δεν δίνουν ψήφο εμπιστοσύνης γιατί δεν θέλουν να υπάρχουν σύσταση εξεταστικών επιτροπών για τα πολιτικά πρόσωπα. Γιατί αν υπάρχει αυτή η επιτροπή για τα πολιτικά πρόσωπα είναι που ποινικοποιεί την πολιτική ζωή. Αυτό το είπε ο κύριος Θεοδωράκης στις προγραμματικές δηλώσεις. Γι' αυτό αρνήθηκαν να δώσουν και την ψήφο στήριξης, γιατί συμφωνούν με τα μνημονιακά μέτρα που είχε πάρει η κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου. Και η κυρία Μάρκο ως βουλευτήνα είπε λοιπόν από το βήμα της Βουλής ότι είναι αρνητική προς τη δέσμευση του ΣΥΡΙΖΑ στα μέτρα για την ανθρωπιστική κρίση, στο να δοθεί ρεύμα σε άπορες οικογένειες και σε φτωχές οικογένειες και να επανασυνδεθούν. Τάδε λοιπόν Έφη Ποτάμι. Δεν είπε τέτοιο πράγμα η κυρία Μάρκο. Λοιπόν, έχετε δει την ομιλία της? Δεν είπε τέτοιο πράγμα. Έχει βγάλει ανακοίνωση σήμερα με τα αποσπάσματά της. Δεν είπε. Τι είναι αυτά που λέτε? Λοιπόν, θα κάνουμε μια διακοπή, θα πάμε σε διαφημίσεις. Εγώ δεν συνηθίζω σε αυτή την εκπομπή και δεν μου αρέσει και καθόλου, θέλω να πω, να υπάρχει τέτοιος διάλογος και ειλικρινά στεναχωριέμαι πάρα πολύ. Είμαι ευγενής άνθρωπος. Εξυβρίζουν ιδέα από το διαδίκτυο, μέσα από το protagon.gr, έχουν χαμηλό επίπεδο και το μόνο που ξέρουν είναι να υβρίζουν. Τίποτα παραπάνω. Αυτή είναι. Κύριε Γιάσου, κάντε το διάλειμμα. Και φάνηκε τον κύριο. Πάμε σε διαφημίσεις, φίλες και φίλοι. Σε 2 λεπτά θα είμαστε και πάλι μαζί. Έχω ενδιαφέρον ρεπορτάζ για τη Νέα Δημοκρατία. Και επειδή η κυρία Ραχίλ στο διάλειμμα με προκάλεσε. Κυρία Μακρύ. Ναι, η κυρία Μακρύ. Το είναι Μακρύ. Με προκάλεσε ότι αν και στην κάμερα την πω τρελή θα με πάει στα δικαστήρια. Να προσθέσω και το εξής. Ότι ο Αϊνστάιν είχε πει ότι το σύμπαν και η βλακεία είναι άπειροι. Αλλά για το σύμπαν δεν είμαι σίγουρος. Εστρέψτε το στον εαυτό σας. Λοιπόν, κύριε Χιόνι, μην συνεχίσουμε μια στιγμή η οποία δεν αρέσει σε κανέναν. Δεν θέλω να κλείνουμε την εκπομπή. Ο κόσμος βγάζει τα συμπεράσματά του για το επίπεδο. Μην συνεχίσετε γιατί θα πρέπει να έρθουμε μάρτυρες στο δικαστήριο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χαρακτηρισμό. Στα ελληνικά δικαστήρια θα έρθετε να το αποδείξετε. Κυρία Μακρύ, θέλετε να κάνετε ένα σχόλιο για αυτά που συζητήσατε?